χρησιμοποιήστε το για Συγγνώμη, κάποια ερώτηση, αλλά γενικά ας αποφύγουμε τα πολλά καλησπέρα, επειδή είμαστε αρκετοί. Θες να πεις κάτι, Γιώργο? ότι να αναφέρω ότι ξεκίνησε η καταγραφή της, η εγγραφή της παρουσίασης. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ε, μισό λεπτό λίγο, γιατί πρέπει να φτιάξω κάτι. Τέλεια. Ωραία. Θα κάνω κάποιες παύσεις ενδιάμεσα, έτσι ώστε αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που χρειάζεται να απαντηθούν άμεσα, να απαντιόνται για να προχωράμε. Στο τέλος θα υπάρξει και χρόνος για κάποια συζήτηση. Θα μιλήσουμε για κάποιες περιπτώσεις που είτε έχουν περάσει στα ψηλά και για κάποιες άλλες που δεν έχουν περάσει στα ψηλά γιατί έχουν αφαιρέσει ανθρώπινες ζωές ή έχουν τραυματίσει δασοπυροσβέστες. Πριν ξεκινήσουμε όμως με τις περιπτώσεις εκείνες που δεν θυμόμαστε επειδή δεν αφαίρεσαν ανθρώπινες ζωές και που όμως αυτές οι περιπτώσεις έχουν να μας διδάξουν πάρα πολλά εάν τις δούμε λίγο πιο προσεκτικά, ας πούμε δύο λόγια πάρα πολύ απλά για το τι είναι αυτό που θα μας απασχολήσει σήμερα. Το φαινόμενο της καμινάδας, η εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς. Θα μιλήσουμε για τα δυστυχήματα και τα ατυχήματα που έχουν συμβεί επειδή η φωτιά εκδήλωσε εκρηκτική συμπεριφορά. Τον όρο φαινόμενο της καμινάδας τον έχουμε ακούσει όλοι. Τι συμβαίνει εκεί? Εκεί βλέπουμε τις φλόγες να κολλούν στο έδαφος και αυτό οδηγεί την πυρκαγιά να εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά. Βλέπουμε δηλαδή συμπεριφορά που δεν θα βλέπαμε αν δεν είχαμε την τοπογραφία που έχουμε σε μια συγκεκριμένη περιοχή, είτε μια απότομη πλαγιά είτε μια ρεματιά. Βλέπουμε δηλαδή είτε αυτό που βλέπουμε στο πάνω μέρος της διαφάνειας, μια πλαγιά απότομη και το κόλλημα της φλόγας και μια δημιουργία τοπικά περισσότερο ή λιγότερο αυτού που λέμε λίμνης φωτιάς, μεγάλο βάθος μετώπου και δύσκολο κανείς να καταλάβει από πού ξεκινάει μια φλόγα που καίει αυτή τη βλάστηση και πού τελειώνει, ενώνεται, κολλάει επαπτωμενικά επάνω στην πλαγιά, εφάπτεται ή μέσα εδώ σε μια ρεματιά. Πολλές φορές ο καπνός μας εμποδίζει, δεν είναι εύκολο να δούμε καθαρά αυτά που συμβαίνουν, δεν βλέπουμε τόσο καθαρά πάντα τη φλόγα. Η φλόγα πολλές φορές μπορεί να κρύβεται. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει και δεν κάνει τη δουλειά της και δεν απειλεί εδώ μέσα. Πλαγιά λοιπόν απότομη ή ρεματιά ή φαράγγι. Τι σημαίνει εκρηκτική συμπεριφορά? Σημαίνει ότι ξαφνικά βλέπω κάτι μπροστά μου που αλλάζει προς το χειρότερο πάρα πολύ γρήγορα. Και αν εγώ βρίσκομαι σε μια θέση που δεν θα έπρεπε, δεν προλαβαίνω να φύγω από αυτή τη θέση. Και έτσι συμβαίνουν τα δυστυχήματα ή τα ατυχήματα. Έτσι δηλαδή χάνουν οι άνθρωποι τη ζωή τους ή τραυματίζονται. Αφού συμβεί αυτό το κόλλημα της φλόγας που οδηγεί στην εκδήλωση της εκρηκτικής συμπεριφοράς της φωτιάς, μετά αφού φύγει από τον άξονα της ρεματιάς ή αφού μετά το αρχικό κόλλημα αρχίσει και ανοίγει, τότε μπορεί να δούμε τέτοια σχήματα μες στην τοπογραφία, καθώς έχουμε τους άξονες των ρεματιών να ανοίγει δεξιά και αριστερά, επιτρέψτε μου την έκφραση, στις πλαγιές εκατέρωθεν. Ή να βλέπουμε πάνω σε μια πλαγιά κάτι τέτοιο. Αυτό εδώ είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, οι φλόγες κολλούν στο έδαφος και όταν συνδυάζεται και με τη μετάδοση της πυρκαγιάς με κάφτρες, με την κυλίδωση δηλαδή, τότε τα πράγματα γίνονται πάρα πολύ άσχημα.
Κάφτρες εδώ κατευθείαν ενώνονται, φλόγες κολλημένες, για να καταλάβουμε λίγο γιατί πράγμα μιλάμε. Αυτοί εδώ είναι 4 πυροσβέστες. Η παρουσίαση η σημερινή περιέχει δεδομένα από δημοσιευμένη αλλά και από αδημοσιευτή έρευνα. Μπορούμε να συζητήσουμε και στο μέλλον, όποιος ενδιαφέρεται να ψάξει και περισσότερο, όχι μόνο σε ελληνική αλλά και σε ξένη βιβλιογραφία. Πολλά από όσα έχουμε βρει και παρουσιάζουμε σήμερα δεν θα τα είχαμε βρει αν δεν είχαμε τη βοήθεια από τους καλούς συνεργάτες και τους πολύ καλούς φίλους. Τους ευχαριστούμε θερμά για την υποστήριξή τους κατά τη διάρκεια αυτοψιών και κατά τη διάρκεια της τεκμηρίωσης πολλών από τα δυστυχήματα για τα οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Η παρουσίαση λοιπόν περιέχει δεδομένα για περιπτώσεις, και δεδομένα σημαίνει κοιτάμε το πώς συμπεριφέρθηκε εκεί η δασική πυρκαγιά, τι έκαναν οι άνθρωποι και τελικά για ποιο λόγο κάποιοι έχασαν τη ζωή τους και κάποιοι τραυματίστηκαν. Ο στόχος αυτής της παρουσίασης είναι να μειώσουμε στο ελάχιστο την πιθανότητα παρόμοια δυστυχήματα να συμβούν στο μέλλον. Υπάρχει αρκετό δημοσιευμένο υλικό. Έχουμε κάνει προσπάθειες και στα ελληνικά και στα αγγλικά για όποιον ενδιαφέρεται. Κάποιες από αυτές τις εργασίες είναι αυτές που βλέπετε εδώ. Μια πρόσφατη δημοσιεύσαμε σε ξένο περιοδικό. Για όποιον ενδιαφέρεται μπορείτε να τη βρείτε ελεύθερα στο διαδίκτυο. Το ίδιο ισχύει για κάποιες παλιότερες προσπάθειες. Αυτή εδώ η προσπάθεια που βλέπετε εδώ στην πυροσβεστική επιθεώρηση του 2018, μια δουλειά που έχει γίνει με τον κύριο Δημακογιάννη για το δυστύχημα που έλαβε χώρα το 2011 στο βαθύ Λακωνίας. Και πριν ξεκινήσουμε, ας σταθούμε λίγο να συζητήσουμε για την παγίδα στην οποία μπορεί να πέσει εύκολα κάποιος όταν κοιτάζει δυστυχήματα του παρελθόντος. Έχουμε μια τάση εμείς οι άνθρωποι μετά να θεωρούμε ότι αυτά που έγιναν τότε, καθώς εξελίσσονταν τα γεγονότα, αυτά τα γεγονότα ήταν πιο προβλέψιμα για τους ανθρώπους ή θα μπορούσαν να είναι πιο προβλέψιμα για τους ανθρώπους που τα βίωσαν. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Έχουμε την τάση εκ των υστέρων όταν βρισκόμαστε στην πολυτέλεια του γραφείου, όταν έχουμε την άνεσή μας και μπορούμε να συνθέσουμε και να ενώσουμε τα γεγονότα, συμπεριφορά φωτιάς, τι έκανε ο ένας, τι έκανε ο άλλος, τι παρέλειψε ο τρίτος, τότε όλα φαίνονται ή τέλος πάντων κατά κάποιο τρόπο φαίνονται πολύ πιο προφανή και πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Αυτό όμως δεν συνέβαινε όταν βρισκόταν σε εξέλιξη το δυστύχημα. Όταν δηλαδή κάποιος βρισκόταν σε μια περιοχή, σε ένα τμήμα της περιμέτρου, κάποιος άλλος σε ένα άλλο, η πυρκαγιά κάπου έκανε κάτι άλλο, μετά συνέβαινε και κάτι τρίτο και τελικά όλα αυτά ευθυγραμμίζονταν και έδιναν το τραγικό περιστατικό. Άρα κρατάμε ότι πρέπει αυτό να το έχουμε πάντα στο μυαλό μας, ότι όταν αναλύουμε τέτοια δυστυχήματα ή ατυχήματα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και να μην θεωρούμε προφανή αυτά που σήμερα φαίνονται προφανή αλλά δεν ήταν καθόλου προφανή τότε. Και έχει να κάνει και με τη δεοντολογία και με την ηθική, το πώς κανείς πλησιάζει, έτσι ώστε να μην πλησιάσει με μια λογική εγώ το ξέρω καλύτερα, ήταν πολύ εύκολο να το καταλάβει κάποιος τότε γιατί δεν το κατάλαβε. Καθόλου έτσι. Δεν είναι αυτός ο στόχος. Ο στόχος είναι να συνθέσουμε, να δούμε, να τα βάλουμε, να τα συζητήσουμε, να τα καταλάβουμε, έτσι ώστε εμείς ως δασοπυροσβέστες από εδώ και πέρα, σε εισαγωγικά το κάθε από εδώ και πέρα, είτε είναι από τώρα και πέρα ή για κάποιους επόμενους από κάποια χρόνια και πέρα, όταν με το καλό μπουν στο χώρο, μιλάω για τους πολύ νεότερους από εμάς που μπορεί στο μέλλον να είναι και αυτοί οι εθελοντές πυροσβέστες, να διδαχθούν από το τι πήγε στραβά παλιά για να μην ξαναπάει στραβά στο μέλλον. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάποιος μπορεί, έχοντας πάρει διδάγματα από τεκμηριωμένα δυστυχήματα του παρελθόντος, να τα συνδυάσει αυτά τα διδάγματα με θεωρητική γνώση και με την εμπειρία που χτίζει σιγά σιγά και να μπορεί να εκτιμήσει το τι θέλει να κάνει η πυρκαγιά που βλέπει περισσότερο ή λιγότερο μπροστά του. Να μπορεί δηλαδή να κάνει μια προέκταση στο μέλλον, έτσι ώστε να επιλέγει τις κατάλληλες τακτικές, και κατάλληλες τακτικές είναι οι τακτικές που δεν μας εκθέτουν σε ακραίο κίνδυνο και άρα είμαστε αποτελεσματικοί και ασφαλείς πυροσβέστες. Ας το δούμε λίγο πιο απλά. Η δασική πυρκαγιά, οι φλόγες,
ανεξέλεγκτη φλόγα, πυρκαγιά. Οι φλόγες θέλουν να εκδηλώσουν εκρηκτική συμπεριφορά μες στη ρεματιά. Θέλουν να εκδηλώσουν εκρηκτική συμπεριφορά σε μια απότομη πλαγιά. Θα μου πει κάποιος πάντα, όσο και αραιή να είναι η βλάστηση. Όχι ακριβώς πάντα, αλλά ακόμη και αν είναι πολύ αραιή η βλάστηση, η φλόγα θα γεφυρώσει το κενό. Ακόμα και 50-50 να είναι, 50 βράχος, 50 χόρτο, εάν κολλήσει η φλόγα κάτω, το κενό θα γεφυρωθεί. Και αν είναι πολύ ξερές οι συνθήκες, ακόμη και αν δεν φυσάει, η πυρκαγιά θα εκδηλωθεί, θα εξαπλωθεί, με συγχωρείτε, προς τα ανάντι με εξαιρετικά υψηλό ρυθμό εξάπλωσης. Πόσο μάλλον μέσα σε μια ρεματιά. Κάτι τέτοιο έγινε εδώ, στην Άνδρο, τον Αύγουστο του 2023. Πέρναγε μια υδροφόρα. Αστιβίδα, εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς, φαινόμενο της καμινάδας. Ευτυχώς ο οδηγός της υδροφόρας μόνο τραυματίστηκε. Αυτός είναι ο άξονας σε γενικές γραμμές, όσο μπορούμε να δούμε από αυτή τη φωτογραφία αυτής εδώ της ρεματιάς. Κατά μήκος αυτού του άξονα εκδηλώθηκε η εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς. Είπαμε στην αρχή, εκεί εκδηλώνεται κατά μήκος του άξονα του φαραγγιού, κατά μήκος του άξονα της ρεματιάς. Αρχικά κολλάει τη φλόγα, εκδηλώνεται η εκρηκτική συμπεριφορά και μετά ανοίγει και ελλειπτικά, ανάλογα και με την ομοιογένεια, με συγχωρείτε, ή την συνέχεια ή ασυνέχεια της βλάστησης, περισσότερο ή λιγότερο ελλειπτικά στις εκατέρωθεν πλαγιές. Ευτυχώς εδώ όλα πήγαν καλά και δεν υπήρξε τραγική κατάληξη. Εδώ είναι η περιοχή στην οποία εκδηλώθηκε η εκρηκτική συμπεριφορά. Μέσα εδώ σε αυτή τη ρεματιά, καθώς πέρναγε η υδροφόρα. Βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση το αντέρισμα από τη μία, εδώ είναι η υδροφόρα όπως έμεινε. Γυρνάμε δεξιόστροφα, η ρεματιά, δεξιόστροφα, το αντέρισμα από την άλλη. Χίος. Λίγο πιο παλιά. Ξεκινάμε από τα πιο πρόσφατα και πάμε προς τα πίσω. Έχουμε μία τάση ως άνθρωποι να ξεχνάμε όλοι μας. Και καλό είναι να θυμόμαστε ότι κάτι που είναι παλιό δεν σημαίνει ότι ήταν κάτι που δεν απείλησε πάρα πολλοί ανθρώπους, ανεξάρτητα με το ποια ήταν η κατάληξη. Θα δούμε περιπτώσεις παλιότερες και δυστυχημάτων και ατυχημάτων και στη συνέχεια. Χίος λοιπόν, Σεπτέμβριος 2019. Εδώ εκδηλώνεται το φαινόμενο της καμινάδας. Με αυτές τις συνθήκες. 25 βαθμοί Κελσίου, 57% σχετική υγρασία αέρα. Κανείς δεν μπορεί να τις πει αντίξωες. Περνάει η πυρκαγιά, την παλεύουν, δεν τη φτάνουν, τους κάνει μια μύτη, τους κυκλώνει, πηγαίνει προς τα κατάντι, την παίρνουν χαμπάρι, το καταλαβαίνουν, φεύγουν εγκαίρως από εκεί και μαγνητοσκοπούν, φωτογραφίζουν, στέλνουν τα δεδομένα, την αναλύουμε και βρίσκουμε, αφού δούμε κάποια στιγμιότυπα, το ρυθμό εξάπλωσης. Θα δούμε ποιος είναι αυτός σε αυτή την περίπτωση. Το δευτερόλεπτο 0, το πέμπτο δευτερόλεπτο. Δεν μπορεί κανείς να δει πάρα πολλά, είναι κρυμμένα. Παρ' όλα αυτά, επειδή τα δεδομένα είναι πολύ περισσότερα από όσα δείχνουμε στην παρουσίαση, μας έδωσαν τη δυνατότητα να βρούμε αυτό. Κάτι που ταιριάζει με μαρτυρίες σε πολλά μέρη του κόσμου. Και 6 και 7 μέτρα το δευτερόλεπτο, πολύ υψηλές τιμές ρυθμού εξάπλωσης. Πιο πίσω λίγο ακόμα, 2 χρόνια. Αττική, Κάλαμος, 45% με θερμοκρασία κάτω από 30 βαθμούς, χωρίς να φυσάει πολύ. Εκκίνηση της μέτρησης, μια ρηχή, ούτε καν ρεματιά, οριακά, κοιλάδα ρεματιά, δεύτερο δευτερόλεπτο, τέταρτο, 32ο, 40ο. Τι συμβαίνει εδώ άραγε? Εδώ υπάρχει εναέρια πυρόσβεση, υπάρχει πυρόσβεση και από καλαμάτες, επίγεια. Παρόλα αυτά η πυρκαγιά θέλει να εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά. Δέχεται βολές από το έδαφος, από τον αέρα, θέλει να εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά. Δεν την εκδηλώνει οριακά. Παρόλα αυτά είναι ένα θέμα για το πόσο κανείς έχει ζήσει κάτι τέτοιο, σαν τους ανθρώπους που βλέπετε εδώ, και το έχει καταλάβει, έτσι ώστε να μην το επαναλάβει. Αυτά ανήκουν στην κατηγορία που λέγαμε στην αρχή, είναι οι περιπτώσεις που περνάνε στα ψηλά. Όπως μπορεί στα ψηλά για κάποιους άλλους όχι. Κάποιοι σίγουρα το θυμούνται. Περνάνε και πιο παλιές ακόμη οι καταστάσεις.
χτες μας φαίνεται, αλλά δεν είναι χτες, είναι 16 χρόνια πριν. Η μεγάλη πυρκαγιά του 2009 στην Αττική, στις 45 μοίρες βλέπει αυτή η πλαγιά, βορειοανατολικά, από τις 45 μοίρες έρχεται το ισχυρό Μελτέμι, πιο πάνω από τη φωτιά στέκεται το πυροσβεστικό, προς τα ανάντι η πυρκαγιά, στιγμιαία για λίγα δευτερόλεπτα, περνάει ευτυχώς, φεύγουν εγκαίρως από μέσα οι δύο επιβαίνοντες και δεν παθαίνουν τίποτα. Το αυτοκίνητο καίγεται. Πού? Νότια της Διόνης, εδώ. Για πολύ λίγο. Σε μια περιοχή της πυρκαγιάς που δεν προβλημάτιζε ιδιαίτερα με τη γενικότερη έννοια. Τι σημαίνει αυτό? Θα το δούμε και στο τελευταίο δυστύχημα με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα, το δυστύχημα του 2011 στη Λακωνία. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εκεί που νομίζω ότι τα πράγματα είναι ήσυχα, πολλές φορές μπορεί να εκδηλωθεί η εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς και γι' αυτό χρειάζεται κανείς να μπορεί να προχωρήσει σε αυτό που πάμε στην αρχή, δηλαδή να μπορεί να κάνει μια εκτίμηση, πρόβλεψη του τι θέλει να κάνει η φωτιά, έτσι ώστε να αποφύγει να βρεθεί στο δρόμο ενός δακτύλου που θα έχει εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά. Κοιτάξτε λίγο την ώρα, επάνω είναι η ώρα που έχει περάσει από την έναρξη της μέτρησης και κάτω είναι η ώρα της ημέρας. Ποιος είναι ο τρόπος εξάπλωσης? Από πάνω μέχρι κάτω προς τα κατάντι με πολύ πολύ χαμηλό ρυθμό εξάπλωσης. Θέλει αρκετή ώρα, να το πούμε απλά, να φτάσει κάτω. Με το που φτάσει και μπει μέσα στη ρεματιά, προθερμαίνει ο μηχανισμός, η επαγωγή, το οξυγόνο που ζητάει η φλόγα από πίσω, το κόλλημα της φλόγας κάτω, η προθέρμανση μπροστά στα καύσιμα που πρόκειται μετά τα επόμενα δευτερόλεπτα να καούν, εκδήλωση εκρηκτικής συμπεριφοράς, φαινόμενο της καμινάδας. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Κάτι που δεν σε εντυπωσιάζει, που θεωρείται μια κανονική, επιτρέψτε μου την έκφραση, κατάσταση, θα μπει, θα φτάσει μέσα στον άξονα της ρεματιάς, θα προθερμάνει και ανάλογα με το πόσο λεπτά είναι τα καύσιμα, πόσο συνεχή, πόσο ομοιογενή, ποια είναι η πυκνότητά τους, να μην είναι πολύ πακτωμένα ή πολύ αραιά, να είναι σε μια βέλτιστη για τη φλόγα κατάσταση, να μπορεί δηλαδή να πιάνει τόπο η θερμότητα και να προθερμαίνει γρήγορα τα επόμενα. Όταν τα πράγματα είναι ιδανικά για την εκδήλωση εκρηκτικής συμπεριφοράς, τότε συμβαίνει αυτό εδώ, που είπαμε ότι πολλές φορές δεν φαίνεται και ιδιαίτερα, αλλά μπορεί να είναι εξαιρετικά απειλητικό. Πόσο έτρεξε εδώ, τουλάχιστον στα πρώτα στάδια? Περίπου με 150 μέτρα το λεπτό. Μέχρι εδώ υπάρχει κάποια ερώτηση, θα ήθελε κάποια ή κάποιος να ρωτήσει, κάνοντας βέβαια οικονομία, έτσι, καταλαβαίνετε είμαστε πάρα πολλοί και για λόγους οικονομίας του χρόνου πρέπει να αποφύγουμε κάποια τοποθέτηση ή μια πολύ πολύ μεγάλη ερώτηση. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει κάποια ή κάποιος που να μην έχει καταλάβει κάτι από αυτά που έχουμε μέχρι τώρα συζητήσει? Ωραία. Είπαμε ότι μιλάμε για την εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς, μιλάμε για περιπτώσεις που έχουν ξεχαστεί, γιατί δεν οδήγησαν σε δυστύχημα, αλλά τώρα θα αρχίσουμε να μιλάμε για περιπτώσεις που δεν έχουν ξεχαστεί, ακόμα και αν είναι παλιές και πίσω από το 82, απλά στη συγκεκριμένη συζήτηση ξεκινάμε από εδώ, δεν έχουν ξεχαστεί γιατί έχουν οδηγήσει σε δυστυχήματα. Έξω λίγο από την Πάτρα, το 1982, σε αυτή εδώ την περιοχή κοντά στην Αρόη, ένας πυροσβέστης χάνει τη ζωή του σε καλάμια και φρίγανα και χόρτα. Εδώ σε μια απότομη πλαγιά ανάμεσα από δύο μικρές σχετικά ρεματιές, το μικρές βάλτε το σε εισαγωγικά, ένα απότομο γύρισμα στη λάθος θέση χάνει τη ζωή του. 1998. Το γνωστό δυστύχημα στον Ημιτό. Τότε η περιοχή στην οποία ξεκινάει μια πυρκαγιά και σπρώχνεται από βόρειο άνεμο καλύπτεται από ένα ψηλό δάσος με υπόρροφο κυρίως φρυγάνων. Η πυρκαγιά σπρώχνεται προς τον νότο, αλλά η ανατολική πλευρά, τμήμα της ανατολικής της πλευράς, αρχίζει και εξαπλώνεται προς τα κατάντι να μπει μέσα σε μια κοιλάδα. Σε αυτήν εδώ την κοιλάδα, η συνέχεια της οποίας είναι ένα κλειστό φαράγγι.
2 πυροσβεστικά οχήματα κινούνται κατά μήκος αυτού του δρόμου, ανάντι της ανατολικής, του τμήματος μάλλον, της ανατολικής πλευράς της πυρκαγιάς. Βρίσκονται περίπου αυτά τα οχήματα, αυτός ο δρόμος εδώ, αν μπορούμε να το πούμε, περίπου στο μέσο της πλαγιάς, πιο ψηλά από την πυρκαγιά, και την παρακολουθούν. Δεν θα σας βάλω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες. Εδώ σήμερα βρίσκεται το μνημείο, στο οποίο γίνεται το μνημόσυνο κάθε χρόνο. Κρατήστε ότι εκδηλώνει εκρηκτική συμπεριφορά, με συγχωρείτε, η πυρκαγιά εδώ. Η περιοχή έχει τότε ψηλό δάσος, ο δάκτυλος πυρκαγιάς αρχίζει και κινείται κατά μήκος του άξονα της κοιλάδας που μετατρέπεται σε κλειστό φαράγγι, και αφού το ένα όχημα φεύγει, αυτό το όχημα μένει ανεστραμμένο προς τα κάτω, κοιτάζει δηλαδή τη φωτιά, το δάκτυλο πυρκαγιάς που έχει εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά και εξαπλώνεται κατά μήκος της ρεματιάς και προς τα ανάντι, εδώ. Οι 3 μόνιμοι πυροσβέστες και ο εθελοντής βγαίνουν από το αυτοκίνητο και αρχίζουν να τρέχουν προς τα ανάντι. Με κίτρινο βέλος είναι ενδεικτικά η πορεία των ανθρώπων. Από πίσω τους όχι μόνο οι φλόγες, τα αέρια και ο καπνός. Αυτό είναι ένα στιγμιότυπο από την δημόσια τηλεόραση. Αρκετά μακρινό, αλλά δείχνει ότι ουσιαστικά καθοδηγούμενοι από τον άνεμο, προς τον νότο, αλλά αυτός ο δάκτυλος καθοδηγούμενος από την τοπογραφία, ακριβώς επειδή έχει εκδηλωθεί εδώ το φαινόμενο της καμινάδας, αυτή η περιοχή είναι αυτή εδώ. Εδώ βλέπετε την κεφαλή της πυρκαγιάς με την εξάπλωση της πλευράς που φτάνει χαμηλά στην κοιλάδα. Εκδηλώνεται το φαινόμενο της καμινάδας και ρουφιέται, επιτρέψτε μου την έκφραση, αυτό το δάκτυλο πυρκαγιάς εδώ προς τα πάνω, ακολουθώντας την τοπογραφία ουσιαστικά, και βλέπετε βορράς, ανατολή και τα λοιπά, τα σημεία του ορίζοντα. Από άλλη πλευρά, με κίτρινο βέλος είναι η ελεκτρική κίνηση των ανθρώπων και με κόκκινα βέλη είναι η εξάπλωση του δακτύλου πυρκαγιάς. Η περιοχή, εδώ είναι το μνημείο, φωτογραφία της περιοχής το 2014, ένα χρόνο πριν ξανακαεί, γιατί η συγκεκριμένη περιοχή κάει και το 98, κάει και το 5, μικρό τμήμα της, και κάει και ξανά το 15 τον Ιούλιο από την πολύ μεγάλη πυρκαγιά του ημιτού. Εδώ είναι ένα χρόνο πριν ξανακαεί. Εδώ είναι λίγες μέρες μετά την πυρκαγιά του 15. Εδώ είναι το μνημείο. Αυτό που κάποτε καλυπτόταν από ψηλό δάσος, βλέπετε, μετά την πυρκαγιά του 15. Εδώ είναι πάλι το 14. Εδώ ακριβώς είναι το μνημείο και αυτή είναι η κίνηση της πυρκαγιάς, για να αποκτήσουμε μια σφαιρική εικόνα. Είναι αφιερωμένη η σημερινή παρουσίαση στα δυστυχήματα. Δίνουμε επίτηδες κάποιο χρόνο. Έχουμε επίτηδες πιο χαμηλό ρυθμό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε, να κοιτάξουμε με προσοχή κάποιες φωτογραφίες και να συζητήσουμε στο τέλος. Αυτή εδώ είναι η περιοχή στην οποία δυστυχώς χάνουν τη ζωή τους οι 4 πυροσβέστες. Αυτή εδώ είναι η περιοχή από την οποία έρχεται το δάκτυλο. Είναι κοιτώντας από το μνημείο και προς τα κάτω. Κρατήστε ότι τότε υπήρχαν ψηλά δέντρα εδώ, δεν ήταν έτσι η βλάστηση. Από εδώ λοιπόν έρχεται προς τα πάνω, εδώ είναι το μνημείο. Και αυτή εδώ είναι η περιοχή του δυστυχήματος. Γενικά στις ρεματιές του ημιτού εκδηλώνεται εκρηκτική συμπεριφορά, πολύ ψηλή ένταση πυρκαγιάς. Αυτές είναι εικόνες από την πυρκαγιά του 15 στον ημιτό στις ρεματιές του. Βλέπετε εδώ, καθοδηγούμενοι από τον άνεμο προς τον νότο, καθοδηγούμενοι κάποιοι δάκτυλοι προς τα ανάντια από την τοπογραφία, κατά μήκος των ρεματιών και σε απότομες πλαγιές. 1999, Χίος, Ιούλιος, Αστιβίδα, Φρίγανα,
Τι είναι φρίγανα, το γνωρίζουμε. Μία σημείωση γρήγορη. Αυτή η εγκαθωτή θάμνη μέχρι περίπου μισό μέτρο, ίσως και λίγο παραπάνω. Η αστιβίδα, η ασφάκα, το θυμάρι. Αυτά τα θαμνάκια που είναι αγκαθωτά, που κάνουν οικονομία νερού το καλοκαίρι, που έχουν πολλά αιθέρια έλαια, που είναι πάρα πολύ εύλεκτα και αρκετά λεπτά, έτσι ώστε να επιτρέπουν πολύ γρήγορες αλλαγές προς το χειρότερο της συμπεριφοράς της φωτιάς. Στην αστιβίδα έχουν χάσει οι περισσότεροι πυροσβέστες τη ζωή τους στην Ελλάδα. Η πυρκαγιά λοιπόν πάλι πιο χαμηλά από τις πυροσβεστικές δυνάμεις. Τι συμβαίνει εκεί? Η εποχική πυροσβέστρια καταραίει, στέκονται ο εποχικός πυροσβέστης μαζί με τον αξιωματικό, τον αξιότιμο κύριο Μπαρμπαγιάννη, να την βοηθήσουν. Δυστυχώς το αποτέλεσμα είναι 2 νεκροί και ο κύριος Μπαρμπαγιάννης καταφέρνει να αναρρώσει μετά από πολύ μακρά νοσηλεία, έχοντας υποστεί σοβαρά εγκάβματα. Αυτή εδώ είναι η ευρύτερη περιοχή, την κοιτάμε από το δρόμο. Εδώ είναι η Ράχη, ο Ιτροκρήτης, θα δούμε πάρα πολλές πάλι εικόνες. Από εδώ ήταν οι προηγούμενες φωτογραφίες που είδατε, προς τα εδώ. Αυτή εδώ είναι η Ράχη, σχεδιασμένη. Εδώ εκδηλώνεται η εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς. Ο βορράς είναι, βλέπετε, προς τα εδώ. Έτσι. Νότος, εδώ βλέπουμε το Αιγαίο. Εδώ έπαιξε ρόλο. Υπήρχε συμβολή του ανέμου. Αυτή είναι η περιοχή στην οποία καταραίει η πυροσβέστρια. Αυτή είναι η πλευρική εξάπλωση του δακτύλου σε αυτή την πλαγιά, που φτάνει τελικά τον εποχικό πυροσβέστη και την εποχική πυροσβέστρια, που δεν συνέρχεται ποτέ, μαζί με τον αξιωματικό, ενώ τα υπόλοιπα μέλη του πεζοπόρου καταφέρνουν να φύγουν μετά την εντολή του αξιωματικού με αυτές εδώ τις πορείες. Θα δούμε λεπτομέρειες σε λίγο. Στεκόμαστε στη Ράχη, έχουμε πάει μετά από χρόνια με τους καλούς φίλους από πτυχίο και με κάποια μέλη που τότε ήταν στο πεζοπόρο. Κοιτάμε προς το Αιγαίο, στρέφουμε δεξιά εδώ στο βάθος ο Μελανιός και κοιτάμε γενικά προς την περιοχή, προς τα Κατάτη και την περιοχή του δυστυχήματος. Φτάνουμε στο βράχο που είχε φτάσει τότε αξιωματικός και κοιτάμε προς τα κάτω. Εδώ είναι η περιοχή στην οποία εκδηλώνεται η εκρηκτική συμπεριφορά. Βλέπετε πόσο απότομη είναι η πλαγιά. Κοιτάμε λίγο την ευρύτερη περιοχή. Εδώ έχει φτάσει σε αυτό το βράχο αξιωματικός και κοιτάζει προς τα εδώ. Οι φωτογραφίες που είδαμε πριν. Αυτή είναι η Ράχη για την οποία μιλούσαμε πριν. Και κρατήστε αυτή εδώ τη θέση, αυτή εδώ τη θέση και αυτή εδώ την ενδιάμεση περιοχή. Έτσι έρχεται ο δάκτυλος. Εδώ ξεκινάει ουσιαστικά το κόλλημα της φλόγας και η γρήγορη εξάπλωση προς τα ανάντι. Εδώ η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από την περιοχή του δυστυχήματος προς το βράχο που έχει φτάσει ο αξιωματικός. Και εδώ η φωτογραφία είναι τραβηγμένη από εκεί που έχει σταθεί η μία υποομάδα του πεζοπόρου. Στα Σπάρτα θα το δούμε τώρα και σε διάφορες εικόνες δορυφορικές του Google Earth. Από το ίδιο σημείο, λίγο αριστερά, αυτή είναι η κίνηση των ανθρώπων. Μία ομάδα έχει μείνει στη Ράχη, η άλλη έχει φτάσει εδώ στα Σπάρτα. Η εποχική πυροσβέστρια λίγο πιο κάτω, με τον εποχικό πυροσβέστη και τον αξιωματικό που έχει φτάσει στο βράχο. Εκδηλώνεται εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς. Η πλευρά του δακτύλου του φτάνει. Από τα Σπάρτα, από το σημείο αυτό που βρίσκεται η δεύτερη υποομάδα του πεζοπόρου, γυρνάμε προς τα πάνω και κοιτάμε την άλλη ομάδα. Και μετά κοιτάμε δεξιά τη Ράχη, προς την οποία έφυγε ένα μέλος μόνος του. Θα το δούμε σε εικόνες δορυφορικές τώρα σε λίγο. Προς το δρόμο από τον οποίο αρχικά είχαν έρθει. Θα το δούμε αμέσως. Δηλαδή, κρατήστε ότι οι φωτογραφίες ήταν από αυτό το σημείο εδώ, της δεύτερης υποομάδας, προς τα εδώ η πρώτη. Εδώ είναι η άλλη υποομάδα με το άσπρο. Η δεύτερη φωτογραφία ήταν περίπου εδώ και η τρίτη εδώ. Γιατί εκδηλώνεται εκρηκτική συμπεριφορά εδώ, καταραίει η πυροσβέστρια εδώ, η εποχική, στέκονται να τη βοηθήσουν με τον εποχικό. Ο αξιωματικός λέει
σε όλους τους άλλους να φύγουν, στέκεται συνειδητά εκεί. Το περνάμε γρήγορα τώρα, αλλά κρατήστε το αυτό. Τι σημαίνει? Στέκονται δύο άνθρωποι συνειδητά εκεί να βοηθήσουν την εποχική που έχει καταρρεύσει. Οι δύο υποομάδες βρίσκονται εδώ. Μετά την εντολή του αξιωματικού, η κεφαλή του δακτύλου, έτσι. Και μιλάμε για μια εξάπλωση. Μισό λεπτό λίγο, γιατί κάτι μου κρύβει εδώ πέρα το. Ωραία. Και μιλάμε για μια εξάπλωση λίγο κάτω από 240 μέτρα το λεπτό. Μιλάμε για ταχύτητες που όταν συμβαίνουν δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όταν βρίσκεσαι τόσο κοντά στις φλόγες. Δεν προλαβαίνεις. Δεν προλαβαίνεις ουσιαστικά και σε αυτή την περίπτωση, επιτρέψτε μου την έκφραση, το κακό έγινε για λίγο. Δηλαδή έφτασε μέχρι τη ράχη και αυτό ήταν. Αφαίρεσε δύο ζωές, για την ακρίβεια τραυμάτισε, διότι ο εποχικός έχασε τη ζωή του στο νοσοκομείο, με το τραγικό αποτέλεσμα στο τέλος. Βλέπετε, οι δύο υποομάδες φεύγουν προς τα ανατολικά και ένας μόνος του φεύγει προς το δρόμο από τον οποίο αρχικά είχαν έρθει και φτάνει τελικά στο δρόμο. Αυτή εδώ είναι η ράχη. Και αυτές εδώ είναι οι θέσεις για τις οποίες συζητούσαμε. Οι δύο υποομάδες στα Σπάρτα, στη ράχη, η θέση κατάρρευσης, η περιοχή στην οποία εκδηλώθηκε η εκρηκτική συμπεριφορά. Ας το δούμε γύρω-γύρω πριν προχωρήσουμε στην επόμενη τραγική περίπτωση. Είναι σαφές έτσι ότι μιλάμε για την κίνηση εδώ των δύο ομάδων. Μια υποομάδα πιο χαμηλά στα Σπάρτα, η δεύτερη πάνω στη ράχη, ο μόνος του που κατεβαίνει τελικά στον δρόμο και η περιοχή του δυστυχήματος. Κινήσεις του ενός των δύο ομάδων, ξανά εκρηκτική συμπεριφορά, η περιοχή του δυστυχήματος. Με κόκκινο. Το βλέπετε από την άλλη πλευρά. Πάλι δύο υποομάδες, η κίνηση του ενός, η περιοχή του δυστυχήματος. Εδώ καταρρεί η εποχική, εδώ βρίσκεται ο εποχικός και εδώ ο αξιωματικός. Αυτός εδώ είναι ο βράχος. Αυτή εδώ είναι η ράχη. Ο βράχος, η ράχη. Για να δούμε λίγο την περιοχή από γύρω-γύρω. Με το Αιγαίο στο βάθος. Ο βράχος και η ράχη. Εδώ και ο δρόμος από τον οποίο αρχικά είχαν έρθει προς τα πάνω. Εδώ πάλι από κάτω, ο δρόμος από τον οποίο είχαν ανέβει. Κίνηση προς τα ανατολικά για να φύγουν, αφού εκδηλώνει την εκρηκτική συμπεριφορά. 2007. Για κάθε ένα από αυτά τα δυστυχήματα κανείς μπορεί να σταθεί και να πει πάρα πολλά. Όσοι θέλετε να διαβάσετε τις δουλειές, είτε στα ελληνικά για το δυστύχημα του 2011 στη Λακωνία, είτε στα αγγλικά, μια πρόσφατη δημοσίευση, θα δείτε ότι έχουν γίνει μετρήσεις, αποστάσεις από τον άξονα της ρεματιάς, τις θέσεις δηλαδή στην οποία βρέθηκαν δυστυχώς οι σωροί, αποστάσεις από την άκαυτη βλάστηση. Όλα αυτά είναι δεδομένα που μπορούν να μας δώσουν πάρα πολύ χρήσιμα συμπεράσματα. Τι σημαίνει δηλαδή, να το πούμε απλά, κάποιος να χάνει τη ζωή του για μόλις 13 μέτρα ή για μόλις 15 μέτρα ή και για λιγότερο. Γιατί τον πρόλαβαν τα αέρια. Γιατί δεν είχε αυτή τη μια μισή ανάσα ή τα 3 βήματα. Και αυτό είναι που μας δείχνει, αυτό είναι που βλέπουμε σε πάρα πολλά δυστυχήματα στον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, όχι μόνο στην Ευρώπη. 3 νεκροί και 1 τραυματίας στο Ρέθυμνο. Βλέπετε εδώ τις θέσεις των 2 του τρίτου δυστυχώς νεκρών και τη θέση του τραυματία. Μαζί με τις ρεματιές εδώ.
Θα αποφύγω τώρα τουλάχιστον σε πρώτη φάση να μπω σε λεπτομέρειες σαν και αυτές που συζητούσαμε λίγο πριν, δηλαδή αποστάσεις από βλάστηση και τα λοιπά. Όποιος θέλει να διαβάσει τις εργασίες και να συζητήσουμε ή και στο μέλλον να κάνουμε κάποια πιο στοχευμένη παρουσίαση πάνω σε κάτι που μπορεί να έχει και κάποιους υπολογισμούς, το συζητάμε. Εδώ τώρα το ανάγλυφο μιλάει από μόνο του. Τι σημαίνει δηλαδή να νομίζεις, τι μαθαίνουμε από εδώ απλά, πέρα από τις αποστάσεις και τα μέτρα και τους υπολογισμούς, τι σημαίνει να νομίζεις ότι από κάτω έχει σβήσει και να είσαι μέσα εδώ με άκαυτη βλάστηση μεταξύ του καμένου άκαυτου και της θέσης σου. Πολύ γενικά. Όχι απρόσεχτα, πολύ γενικά. Από εκεί πέρα μπορούμε να πάμε να δούμε και άλλα επιμέρους ζητήματα. 2007, τον Αύγουστο, 2 εποχικοί πυροσβέστες εκτός υπηρεσίας και 3 πολίτες χάνουν τη ζωή τους και ένας πολίτης τραυματίζεται στην πυρκαγιά του Μίστρου, κοντά στη Δύρφη. Εδώ πάλι υπάρχει συμβολή και του ανέμου. Κρατήστε ότι η εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς, θα το δούμε και στο τέλος, μπορεί να εκδηλωθεί ακόμη και αν δεν υπάρχει συμβολή του ανέμου και με άπνοια. Αυτό το κρατάμε. Και όταν έχουμε να κάνουμε και με λεπτά καύσιμα μέσα στη ρεματιά, τότε τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Γιατί μπορεί να μην φυσάει καθόλου, αλλά όταν κολλήσει η φλόγα και αρχίσει και τρέχει κατά μήκος της ρεματιάς και τα καύσιμα είναι λεπτά και συνεχή και ξερά, τότε αυτό που θα δούμε είναι μια συνεχής επιτάχυνση κατά μήκος του άξονα και στο τέλος και ένα άνοιγμα στις πλαγιές με πολύ πολύ ψηλές τιμές, με 5, με 6, με 7, με 4 μέτρα το δευτερόλεπτο. Για τη φλόγα μιλάμε. Οπότε σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό όταν έχεις να κάνεις και με τα αέρια που προηγούνται και με τον καπνό. Μιλάμε για κατάσταση που σε λίγα δευτερόλεπτα είναι πραγματικά δημιουργεί συνθήκες στις οποίες δεν μπορεί να επιβιώσει κανείς. Και βλέπουμε εδώ την περιοχή στην οποία μπαίνουν τελικά οι άνθρωποι αυτοί και παγιδεύονται. Θα δούμε πώς. Ας τη δούμε από λίγο πιο κοντά. Εδώ έχει ξεκινήσει μια πυρκαγιά. Η στήλη της φαίνεται από αυτή εδώ την περιοχή, μέρος της στήλης της. Η βάση της στήλης είναι από την άλλη πλευρά δηλαδή της περιοχής στην οποία έλαβε χώρα το δυστύχημα. Κρέμεται, επιτρέψτε μου την έκφραση, οι άνθρωποι μπαίνουν, το μέρος αυτό ρητινευόταν, είχε ψηλό δάσος, για να προστατεύσουν την περιοχή. Τμήμα της περιμέτρου εξαπλώνεται προς τα κατάντι και θα δούμε εδώ την κρίσιμη περιοχή, την περιοχή από την οποία δεν θα έπρεπε να έχουν περάσει ένα από τα διδάγματα προς τα μέσα από τη στιγμή που δεν είχαν αγκυρώσει και δεν είχαν εξασφαλίσει ότι αυτό το τμήμα της περιμέτρου δεν θα τους κλείσει, όπως τελικά δυστυχώς έγινε. Ουσιαστικά έχουμε μια πυρκαγιά δηλαδή που έχει η συμπεριφορά της οποίας καθορίζεται από το γεγονός ότι έχει δημιουργηθεί μια πολύ ισχυρή κατακόρυφη επαγωγική στήλη. Αυτό σημαίνει ότι η πιθανότητα να τους ρίξει οποιαδήποτε στιγμή πάρα πολλές κάφτρες ήταν πάρα πολύ υψηλή. Δηλαδή, ακόμη και αν αυτό το κομμάτι δεν τους έκλεινε, μπορούμε να κάνουμε την υπόθεση ή να βγάλουμε το δίδαγμα από αυτό το δυστύχημα ότι ακόμη και αν δεν έχεις κάτι που να κατεβαίνει εδώ, είναι σίγουρο ότι το να μπεις εδώ μέσα με κάτι να σου κρέμεται πάνω από το κεφάλι που έχει 2 χιλιόμετρα ύψος ή και παραπάνω, είναι κάτι που δεν πρέπει να κάνεις, γιατί αυτό εδώ, αυτή η ισχυρή στήλη μπορεί να σου στείλει πάρα πολλές δεκάδες, εκατοντάδες κάφτρες, οι περισσότερες από τις οποίες θα δώσουν σημειακές πυρκαγιές. Και αν εσύ έχεις ανέβει κάπου εδώ, γιατί υποτίθεται θες να κάνεις κάτι με αυτό που θα αρχίσει να κατεβαίνει από εδώ, ένα τμήμα μικρό, με πιο χαμηλή ένταση από ό,τι έχει εδώ πίσω, τότε και πάλι δεν είσαι ασφαλής, γιατί αν αυτό σου πετάξει εδώ κάτω κάφτρες, τότε αυτές οι κάφτρες, σημειακές πυρκαγιές προς τα πάνω και εσύ είσαι κάπου εδώ ανάμεσα. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που έχει συμβεί πάλι, όχι μόνο στην Ελλάδα, έχει συμβεί και στις ΗΠΑ και πάρα πολλά δυστυχήματα. Σε πάρα πολλά δυστυχήματα κατά την ανάλυση τους έχει βρεθεί ότι αυτού του είδους η προσγείωση καυτρών που δημιουργεί σημειακές πυρκαγιές χαμηλά είναι κάτι που έχει οδηγήσει σε πολλές απώλειες και σε τραγικά δυστυχήματα. Έτσι. Από εδώ μπαίνουν, ενώ αυτό κατεβαίνει
κάνω λίγο οικονομία εδώ, δεν θα πω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Κρατήστε ότι εδώ υπάρχει συμβολή και του ανέμου. Εδώ είναι σήμερα το εκκλησάκι στο οποίο πάλι γίνεται κάθε χρόνο το μνημόσυνο. Και εδώ είναι οι θέσεις στις οποίες εδώ πάνω, τις βλέπετε, από εδώ μπαίνουν, από εδώ κατεβαίνει. Αυτό θα έπρεπε να έχει ασφαλιστεί. Αυτό είναι από τα διδάγματα που παίρνουμε από εδώ. Μπαίνουμε σαν εθελοντικές ομάδες, θέλουμε κάτι να κάνουμε. Αν δεν σταθούμε να το κλείσουμε αυτό, δεν μπαίνουμε εδώ μέσα. Τους κλείνει γιατί πέφτουν κάφτρες τελικά, φτιάχνεται ένα στίχος φωτιάς εδώ, ξαφνικά γυρνάνε πίσω και βλέπουν ότι ουσιαστικά η έξοδος, η είσοδος-έξοδος είναι πια κλειστή, οπότε χωρίζονται και τρέχουν 3 δεξιά και 3 αριστερά. Σταδιακά κουράζονται και δεν αντέχουν άλλο και ο έκτος φεύγει μόνος του. Θα δούμε πού φτάνει. Εδώ βρισκόμαστε ακόμα δεξιά. Από δεξιά κοιτάξτε πόσο ψηλά έφτασαν. Αυτή εδώ είναι η είσοδος. Αυτή εδώ. Ήταν πάρα πολύ δυνατοί. Παρ' όλα αυτά δεν κατάφεραν να ξεφύγουν. Από αυτή εδώ την περιοχή ήταν τραβηγμένη προς τα εδώ. Ήταν τραβηγμένες οι φωτογραφίες. Αριστερά τώρα, δηλαδή εδώ, είναι η θέση που δυστυχώς χάνει τη ζωή του ο τέταρτος. Πιο πάνω σταματάει ο πέμπτος. Κοιτάξτε μια φωτογραφία προς τη δύρφη και κοιτάξτε και από τη θέση, την πέμπτη θέση, πάλι μια φωτογραφία προς τη δύρφη, πώς πραγματικά μιλάει η γεωμετρία και η πορεία του τραυματία, ο οποίος συνεχίζει μόνος του και φτάνει σε αυτή την ποτίστρα της Στάνης και ευτυχώς ζώζεται. Αυτή εδώ είναι η περιοχή ευρύτερη. Το 2011 υπάρχει η τεκμηρίωση που έχουμε κάνει με τον κύριο Δημαχογιάννη και αυτή ελεύθερη για όποιον θέλει να την μελετήσει στο ίντερνετ. Τα υψηλής ποιότητας δεδομένα που είχε συλλέξει η Διεύθυνση Αντιμετώπισης Εγκλημάτων Εμπρισμού αξιοποιήθηκαν και καταφέραμε να πάμε σε πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια σε σχέση με το τι συνέβη εκεί. Ο διοικητής πυροσβεστικής υπηρεσίας Γηθίου χάνει τη ζωή του από μια πυρκαγιά που ξεκινάει εξαμελίας. Βλέπετε εδώ χαρακτηριστικά, δεν φυσάει πολύ. Είναι Αύγουστος του 2011. Οι συνθήκες σε καμιά περίπτωση δεν μπορεί να χαρακτηριστούν αντίξωες. Κάποιος κάνει το λάθος και κόβει ένα λουκέτο. Με συγχωρείτε. Θα τα δούμε, Γιώργο, ναι, ευχαριστώ. Θα τα δούμε. Θα κλείσουμε τώρα σε λίγο και θα συζητήσουμε τα πάντα. Δεν είδα ακριβώς, δεν πρόλαβα, το διάβασα διαγώνια, θα το κοιτάξουμε. Οι συνθήκες λοιπόν δεν είναι αντίξωες. Βλέπετε εδώ 40% σχετική υγρασία. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι πολύ υγρός ο αέρας, αλλά δεν είναι και 20 ή 17 ή 27 ή 30. Είναι κανονικό, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, καλοκαίρι. Δεν φυσάει πολύ. Παρ' όλα αυτά είναι μεσημέρι, είμαστε κοντά στη θάλασσα, έχουμε τη θαλάσσια άβρα. Έχουμε γενικά μια κατάσταση που δεν μπορεί να χαρακτηριστεί ακραία. Αυτή είναι η διεύθυνση του ανέμου. Βλέπετε εδώ το σημείο έναρξης μέσα σε έναν ελαιώνα. Σε αυτόν τον ελαιώνα έχει δουλέψει καταστροφέας και έχουν αφαιθεί, ένα τμήμα των χόρτων έχει αφαιθεί επιτόπου για τη λίπανση, μια συνηθισμένη μέθοδος για στους ελαιώνες. Αυτό σημαίνει ότι είναι πεσμένα τα χόρτα ξερά
αρχίζει και βόσκει, αν μου επιτρέπετε την έκφραση, τμήμα της πλευράς κοντά στην πτέρνα της πυρκαγιάς προς την είσοδο της ρεματιάς, η κεφαλή της προς τα βορειοδυτικά και τα ανάντι. Έτσι φυσάει αρχικά, έτσι γυρνάει ο άνεμος μετά. Βλέπετε, κοιτάξτε πώς ευθυγραμμίζονται οι παράγοντες, έτσι γίνονται τα δυστυχήματα. Έτσι. Ο διοικητής έχει πάει πιο ψηλά για να συντονίσει τις δυνάμεις, κοιτάζει πώς θα στήσει τα αυτοκίνητα, να αγκυρώσει, να την οριοθετήσει, να την κλείσει. Αυτή είναι η εξάπλωση του τμήματος εδώ της πλευράς που είναι κοντά στην πτέρνα. Εδώ εκδηλώνεται η εκρηκτική συμπεριφορά μέσα σε αυτή τη ρεματιά και κοιτάξτε, 3 με 5 μποφόρ, είπαμε και λόγω της θαλάσσιας άβρας και της ώρας της ημέρας, έτσι φυσάει, που μπορεί να πει κάποιος ότι δεν θα συμβάλλει πάρα πολύ εδώ, δεν θα τη σπρώξει ιδιαίτερα, όμως την ώρα του δυστυχήματος έχει γίνει αυτή η μικρή, όπως γίνεται συνήθως, αλλαγή στη διεύθυνση που ουσιαστικά δίνει το κάτι παραπάνω, το κάτι πιο απότομο, επιτρέψτε μου την έκφραση, το κάτι πιο γρήγορο στην εκδήλωση της εκρηκτικής συμπεριφοράς της φωτιάς. Μιλάμε για μια διάρκεια περίπου 1 λεπτού, δεν μιλάμε για παραπάνω. Βλέπετε πόσο κοντά στην άκαυτη περιοχή χάνει τη ζωή του ο διοικητής, με ένα αριθμό εξάπλωσης που είμαστε σίγουροι ότι ξεπερνάει τα 200 μέτρα το λεπτό. Είναι πολύ παραπάνω, είμαστε σίγουροι ότι δεν είναι κάτω από 200. Αυτό εδώ είναι η θέση στην οποία χάνει τη ζωή του ο διοικητής. Βλέπετε πόσο μικρή καμένη έκταση, είπαμε ήσυχες περιοχές, μικρές πυρκαγιές, σε εισαγωγικά όλα αυτά βάλτε το, δεν σημαίνει πολλά πράγματα το μικρό και το μεγάλο στις πυρκαγιές, αλλά ας το πούμε έτσι για να κάνουμε λίγο οικονομία στον χρόνο. Βλέπετε πόσο κοντά στην άκαυτη περιοχή. Οι υπολογισμοί μας οδήγησαν στο να βρούμε ότι για 13 μέτρα δεν πρόλαβε να περάσει το φρύδι προς την άκαυτη περιοχή και έχοντας ολοκληρώσει τις περιπτώσεις που εξετάσαμε σήμερα, κλείνοντας, επιτρέψτε μου να κάνω μια γρήγορη επανάληψη λέγοντας ότι πρέπει να θυμόμαστε όλοι ότι μέσα σε στενές κοιλάδες, σε φαράγγια, σε ρεματιές, η φωτιά θέλει χώρο και χρόνο. Δεν το βλέπουμε να συμβαίνει συνέχεια γιατί τη σβήνουμε. Πέφτει νερό από τον αέρα, πέφτει νερό από το έδαφος, την προσπαθούμε από εδώ, την προσπαθούμε από εκεί. Αλλά η φωτιά, αν την αφήσεις μέσα σε τέτοια γεωμετρία, θέλει να εκδηλώσει εκρηκτική συμπεριφορά. Άρα αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να παραμένει στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Όπως επίσης το ότι δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο μόνο μέσα σε ρεματιές, αλλά και σε πλαγιές. Ακόμη και αν δεν είναι 30 μοίρες και στις 20 μοίρες. Κρατήστε επίσης ότι όταν θα ξεκινήσει να συμβαίνει αυτό μπροστά μας, το πρόβλημα σε εισαγωγικά τα πρώτα δευτερόλεπτα λεπτά θα το δω να εκδηλώνεται κατά μήκος του άξονα της γεωμορφής. Δηλαδή, έχω τη ρεματιά, έχω το φαράγγι, εκδηλώθηκε εκρηκτική συμπεριφορά της φωτιάς. Ακόμη και αν είναι 15% ή 18% ή 22% η μορφολογική κλίση του άξονα της ρεματιάς και κατέρωθεν οι πλαγιές είναι 40% και 60% και 70% και 80% και παραπάνω, στην αρχή, στη μικρότερη κλίση θα το δω να συμβαίνει. Γιατί αυτό εξηγείται από την επαγωγή. Το πώς ζητάει οξυγόνο από πίσω η φλόγα, πώς κολλάει, πώς προθερμαίνει ο μηχανισμός της επαγωγής, πώς κάνει τη φλόγα διαρκώς να τρέφεται από τη βλάστηση που βρίσκεται μπροστά της. Και μετά, ανάλογα με το πόσο συνεχής και ομοιογενής είναι η βλάστηση, θα απλώσει με περισσότερο ή λιγότερο, με ένα σχήμα που να μοιάζει περισσότερο ή λιγότερο σε ελλειπτικό. Σε αυτό παίζει ρόλο η συνέχεια, η οριζόντια συνέχεια και η ομοιογένεια της βλάστησης και η πυκνότητά της. Αυτό λοιπόν το κρατάμε, όπως επίσης κρατάμε ότι αν αυτή η γεωμετρία και η τοπογραφία συνδυαστεί με λεπτά καύσιμα, χόρτα ή φρίγανα και με τη συμβολή του ανέμου, τότε εννοείται ότι τα πράγματα γίνονται πολύ χειρότερα. Αλλά κρατάμε ότι ακόμη κι αν δεν φυσάει, ακόμα κι αν είναι βαριά η βλάστηση, η ζημιά μπορεί να γίνει. Τα λεπτά καύσιμα γενικά τα έχουμε στο μυαλό μας, όχι για να είμαστε υπερβολικά φοβισμένοι, αλλά όχι να είμαστε και υπερβολικά ήρεμοι. Ούτε το ένα, ούτε το άλλο. Κάτι ενδιάμεσο θέλουμε. Κρατάμε επίσης ότι τα δυστυχήματα δυστυχώς συμβαίνουν όταν οι άνθρωποι
βρίσκονται πιο ψηλά από τις φλόγες με άκαυτη βλάστηση μεταξύ των φλογών και της θέσης τους και εκδηλώνεται εκρηκτική συμπεριφορά που δεν τους επιτρέπει να φτάσουν εκεί που θα έπρεπε κανονικά να είναι. Και αυτό συμβαίνει, είναι πιο πιθανό να συμβεί όταν τα καύσιμα είναι λεπτά και έχουν αιθέρια έλαια. Γι' αυτό τα πιο πολλά δυστυχήματα γίνονται στα φρύγανα. Κοιτάμε λοιπόν στο πλαίσιο της προσπάθειάς μας, της εκτίμησης και της πρόβλεψης συμπεριφοράς της φωτιάς, κοιτάμε να προσπαθούμε διαρκώς να εκτιμήσουμε το τι θέλει η πυρκαγιά να κάνει. Δηλαδή μπορεί να εξαπλώνεται προς τον νότο, να καθοδηγείται από έναν βόρειο άνεμο, όμως καθώς εξαπλώνεται σε μια επίπεδη περιοχή όπου βρει, επιτρέψτε μου την έκφραση, δεξιά και αριστερά εισόδους ρεματιών, θέλει να μπει και εκεί μέσα, θέλει να καθοδηγηθεί και από την τοπογραφία, ακόμη και αν δεν φυσάει προς τα εκεί που δείχνει ο άξονας της ρεματιάς του φαραγγιού. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω σύντομα πάρα πολύ από το υλικό που υπάρχει και από επόμενες χρονιές, όχι μόνο υλικό που σχετίζεται με δυστυχήματα, αλλά υλικό που σχετίζεται και με περιπτώσεις που έχουν περάσει στα ψηλά, εκδήλωση εκρηκτικής συμπεριφοράς που δεν προκάλεσε προβλήματα, αλλά είναι πολύ σημαντικό έτσι να εξεταστεί. Ελπίζουμε στο μέλλον να τα έχουμε και αυτά σε διαφάνειες και έτοιμα να παρουσιαστούν για να τα συζητήσουμε και να τα μοιραστούμε και να μάθουμε όλοι από αυτά.